Πορεία ενάντια στο μίσος και την τρομοκρατία διοργανώθηκε στο κέντρο των Βρυξελών. Χιλιάδες πολίτες τίμησαν τη μνήμη των θυμάτων των τρομοκρατικών επιθέσεων στο αεροδρόμιο και το μετρό της Βελγικής πρωτεύουσας. Το ένα σκέλος της πορείας ξεκίνησε από τη διαβόητη μουσουλμανική γειτονιά Μολεμπέκ. Είμαστε σήμερα εδώ για να πούμε όχι στην τρομοκρατία και το μίσος, όχι στο ρατσισμό, ναι στη συνύπαρξη και την αλληλεγγύη. Σύμφωνα με τους διοργανωτές, οι συμμετέχοντες ήταν περίπου 10.000. Ανάμεσά τους, θρησκευτικοί ηγέτες και εκπρόσωποι του πολιτικού κόσμου. Η πορεία ενάντια στην τρομοκρατία και το μίσος είχε οριστεί αρχικά για τις 27 Μαρτίου, αλλά αναβλήθηκε τότε για λόγους ασφαλείας. Βρισκόμουν στο τρένο όταν ξαφνικά είδαμε μια εκτυφλωτική λάμψη και ύστερα τίποτα. Το απόλυτο σκοτάδι, 2-3 δευτερόλεπτα απόλυτης υγιής. Άνθρωποι έκπληκτοι, άνθρωποι που δεν ήξεραν τι να κάνουν, δηλώνει ένας αυτόπτης μάρτυρας των επιθέσεων. Βρίσκομαι εδώ διότι αυτό είναι το ελάχιστο που θα μπορούσα να κάνω, αναφέρει μια κάτοικος των Βρυξελών. Η πορεία κατέληξε στην πλατεία Μπουρς των Βρυξελών. Εκεί οι διοργανωτές μνημόνευσαν τα ονόματα των 32 θυμάτων και τραγούδησαν το «We Shall Overcome», ύμνο του κινήματος των πολιτικών δικαιωμάτων στην Αμερική τη δεκαετία του 60.